κατέρχεται υποψήφιος στο Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη. Καλώς ήρθατε, κύριε Νηφούδη. Καλώς σας βρήκα, κύριε Γιώργο, και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Ένα ερώτημα που θα ήθελα να θέσω, που τίθεται, επειδή και εγώ είμαι δημότης Πηλαίας Χορτιάτη και ακούω από κάποιους να λένε, κυρίως από πλευράς διοίκησης, ήταν παλιά ο κύριος Νηφούδης, την προηγούμενη τετραετία κατέβηκε στο κεντρικό δήμο υποψήφιος, τώρα επανέρχεται, πάει σαν κάποια σύγχυση να υπάρχει, έχει δημιουργηθεί. Θα ήθελα λίγο να το ξεκαθαρίσετε αυτό. Η σύγχυση καταρχήν έχει δημιουργηθεί γιατί τους χάλασα τη μαγιά. Τη διοίκηση που υπολόγιζε ότι θα πάρει ένα ποσοστό σοβιετικό πάνω από 80% και προφανώς με τη δική μας συμμετοχή με ένα ψηφοδέλτιο υπερκομματικό, με την επίσημη στήριξη του ΠΑΣΟ και του ΣΥΡΙΖΑ, με ανθρώπους του ευρύτερου κέντρου, ενός μικρού κόμματος ευρωπαϊκού του Volt, με αρκετούς από τους οικολόγους πράσινους, καταφέραμε να εκφράσουμε μια διαφορετική φωνή. Όσον αφορά τη μέχρι τώρα πορεία μου, εγώ είμαι πολύ περήφανος γιατί το 2010 που ήμουν υποψήφιος στον ίδιο Δήμο, 29 χρονών, κατάφερα να πάρω ένα ποσοστό μεγάλο, 28% περίπου, και είμαι εντάξει με τη συνείδησή μου, με την έννοια ότι θεωρώ, και αυτό είναι το πιο ουσιαστικό, ότι με τη σκληρή αντιπολίτευση στη δική μας, ο Δήμαρχος, και θα έρθουμε στην τελευταία τετραετία, ήταν καλύτερος από ό,τι ήταν την τελευταία τετραετία. Ξέρετε, πιστεύω πάντα ότι μια καλή αντιπολίτευση πάντα αναγκάζει τη διοίκηση, την κυβέρνηση να είναι καλύτερη. Άρα, κάναμε μια πολύ σοβαρή αντιπολίτευση το 2010-2014. Το 2014 τίμησα την επιθυμία της παράταξης να ξανακατεύω σε μια περίοδο που ο χώρος ο δικός μου που ήμουν στο ΠΑΣΟΚ ήταν διαλυμένος. Το ΠΑΣΟΚ είχε πάρει 5% και εμείς πήραμε 13,5%. Μείναμε όρθιοι. 2014-2019 ήμουν εκεί, στο Δημοτικό Συμβούλιο. Μπορεί κάποιος να το διαπιστώσει και με τις παρουσίες μου και τις απουσίες μου, δηλαδή κάποιος καχύποπτος. Το λέτε αυτό επειδή και αυτό έχει κυκλοφορήσει, ότι φυσικά, σπάνια πηγαίνατε στις συνεδριάσεις. Φυσικά. Και το 2019 και μετά προφανώς ήμουν ιδιώτης και μπορούσα να κάνω ό,τι θέλω και να λείπω ή να είμαι στην πόλη. Τώρα, τι ήταν εκείνο που σας έκανε να επανέλθετε στον Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη? Καταρχήν, εγώ είμαι από την Πηλαία, το σπίτι μου είναι στην Πηλαία. Και έλεγα και χθες σε μια συνάντηση φίλων στο Αριστοχώρη ότι βρείτε μου ακόμα έναν στο Δημοτικό Συμβούλιο ή υποψήφιο που διατηρεί πέρα από την προσωπική του περιουσία και 2 επιχειρήσεις στο Δήμο. Δηλαδή, έχω ένα κατάστημα στην Πηλαία και ένα κατάστημα στο Χορτιάτη. Άρα, δεν μπορεί εγώ να είμαι απόν. Δηλαδή, δεν γίνεται να έχεις 2 επιχειρήσεις, να μένεις στην Πηλαία και να είσαι απόν. Προφανώς δεν βγάζω στο Facebook πότε είμαι στην Πηλαία και δεν δίνω λογαριασμό σε κανέναν. Επειδή μιλήσατε για επιχειρήσεις, και εδώ εμείς τα λέμε όλα, επίσης υπάρχει κυκλοφορία ευρύτατα ότι το περισσότερο χρόνο είναι σε μια επιχείρησή του στη Βρετανία, στο Λονδίνο. Για την οποία είμαι περήφανος, 3 πια, γιατί εξάγουμε ελληνικά προϊόντα. Οπότε και αυτό είναι μια πολιτική κίνηση. Ότι όταν άνοιξα μέσα στην κρίση το 2011 μαζί με τον αδερφό μου, μια επιχείρηση η οποία εξάγαμε ελληνικά προϊόντα από μικρούς παραγωγούς, τώρα έχουν γίνει 3 καταστήματα. Αλλά αυτή είναι μια επιχείρηση που λειτουργεί. Υπάρχουν και άλλοι συνέτεροι, άλλοι μέτοχοι. Προφανώς και την επισκέπτομαι. Αλλά οι δημότες πρέπει να είναι σίγουροι ότι, και έρχομαι στο βασικό σας ερώτημα, ότι ήρθα για να μείνω. Θεωρώ ότι το 19 η απουσία μου, αν ξέρετε είχα κατέβει και το 19, μια τρίτη ήττα, θα ήταν λίγο αστείο να κάνω και τέταρτη δύσκολη παρουσία. Θεωρώ ότι με το διάλειμμά μου και εγώ ορίμασα και πολιτικά και μέσα μου βρήκα τις δυνάμεις, γιατί ξέρετε, σε ένα Δήμο που η αντιπολίτευση καταρχήν είναι πάρα πολύ δύσκολο πράγμα. Πολύ ψυχοφθόρο, ο κόσμος δεν το καταλαβαίνει. Και πολλές φορές νιώθεις και εσύ με τον εαυτό σου τι κάνω τώρα, αφού κανείς δεν έρχεται στα δημοτικά συμβούλια, δεν παρακολουθεί τις μάχες που δίνουμε, γιατί ασχολείσαι. Το 2019 με το 2023 καθάρισα, γέμισα δυνάμεις και η αλήθεια είναι, δεν σας κρύβω, ότι δεν είχα στο μυαλό μου να ασχοληθώ με τις δημοτικές εκλογές πουθενά σε αυτή τη φάση. Αλλά δεν μπορούσα να μην ανταποκριθώ σε ένα πολύ συγκινητικό κάλεσμα μιας δικής μου προσπάθειας που ξεκίνησε το 2010. Και το 2010 και το 2014 και το 2019, όσο μπορούσα ως απερχόμενος επικεφαλής παράταξης, προσπάθησα να συνεργαστούν όλες οι δυνάμεις της αντιπολίτευσης, όλες οι παρατάξεις πριν του ΚΚΕ που δεν συνεργάζεται, ώστε να υπάρξει μια ενιαία φωνή και να υπάρχει ελπίδα ανατροπής στο Δήμο. Αυτό δεν είχε γίνει. Τώρα προφανώς και λόγω της κεντρικής πολιτικής σκηνής, το καλοκαίρι πολλά νέα αξιόλογα στελέχη τόσο από το ΠΑΣΟΚ όσο από το ΣΥΡΙΖΑ συναντήθηκαν ξανά και ξανά, ώσπου καταφέραν και συμφωνήσαν να κατέβουν μαζί. Σε αυτή την προσπάθεια λοιπόν μου κάνα μια πολύ τιμητική πρόταση να είμαι εγώ αυτός που μπορώ να συνθέσω αυτό το αφήγημα. Και προφανώς
αν παρακολουθεί κάποιος την πορεία μου, καταλαβαίνει ότι δεν μπορεί να κατέβηκα για να χάσω ή να χάσω 1,5 μήνα από τη ζωή μου. Κατέβηκα για να κάνουμε μια πολύ σοβαρή προσπάθεια που την κάνουμε με πολύ σκληρή δουλειά για το 1,5 αυτό μήνα, όσο πιο ψηλά μπορούμε να πάμε και να δουλέψουμε 4 χρόνια από όποιο πόστο και μας επιλέξει ο Δημότης. 5 χρόνια πλέον. 5, συγγνώμη, ναι. Ώστε να είμαστε εδώ και τις επόμενες εκλογές. Δηλαδή η παράταξη αυτή ήρθε για να μείνει. Και θεωρώ ότι δείχνουμε και το δρόμο συνεργασίας της ευρύτερης κεντροαριστεράς. Μάλιστα. Επειδή σας στηρίζει το Πασόκ και ο ΣΥΡΙΖΑ από αυτή την άποψη το θέτετε. 1,5 μήνας όμως, κύριε Νιφούδη, είναι απειροελάχιστος όταν θα έχετε απέναντί σας κυρίως έναν δήμαρχο ο οποίος έχει πάρει 70%, 70 και κάτι. Μήπως ήταν πολύ αργά, μήπως έπρεπε γενικότερα όλη αυτή η κινητοποίηση που λέτε πως σας τίμησαν ώστε εσείς να είστε ο επικεφαλής να έχει γίνει πολύ νωρίτερα, και δεν μιλώ για μήνες, ίσως και για χρόνια νωρίτερα. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι καταρχήν αυτή η συνεργασία ίσως και να έγινε λόγω του ότι φτάναμε σε ένα σημείο ώστε να μην υπάρχει εκπροσώπηση του χώρου. Είχαμε 2 υποψηφίους οι οποίοι προέρχονται από το χώρο της Νέας Δημοκρατίας και ένα υποψήφιο του ΚΚΕ. Άρα ένας μεγάλος πολιτικός χώρος και ιδεολογικός. Εννοείται για τον κύριο Τσογκαρλίδη. Ναι. Προερχόμενος από τη Νέα Δημοκρατία. Ναι, κατεβαίνει αυτόνομος, ανεξάρτητος. Αλλά θέλω να πω ότι η πορεία του μέχρι τώρα ήταν αντιδήμαρχος με τον κύριο Καρδεζή, δηλαδή δεν είναι κρυφό, και προέρχεται ο ίδιος από το χώρο της Νέας Δημοκρατίας. Οπότε ένας πολύ μεγάλος χώρος θα έμενε, ας πούμε, ανέστιος και πραγματικά δεν θα είχε λόγο να πάει να ψηφίσει. Το ακούγαμε αυτό. Δεν είναι εύκολο εγχείρημα. Όμως εγώ, επειδή δεν ήμουν ένα άγνωστο πρόσωπο στο Δήμο, άρα από τον Ιούλιο που μου έγινε η πρόταση, συζητιόταν αν εν τέλει το καταφέρω. Πολύ γρήγορα ο κόσμος το έμαθε. Επίσης, μας βοήθησε και το γεγονός ότι επειδή οι εκλογές είναι μετά το καλοκαίρι, ο κόσμος ειλικρινά μέχρι 20-25 Αυγούστου δεν ασχολούνταν με τις δημοτικές. Είχαμε και διπλές εθνικές, οπότε γρήγορα ο κόσμος το έχει μάθει. Τώρα, ο δικός μας αγώνας, προφανώς γιατί εμένα μου αρέσει να λέω τα πράγματα με το όνομά τους, δεν είναι εύκολος. Ο κ. Καρδεζής στις προηγούμενες εκλογές βγήκε για 70%, είναι ένας δήμαρχος 25 χρόνια. Δεν είναι εύκολο να χτυπήσει τέτοιες καταστάσεις. Όμως, θεωρώ ότι θα πάμε πολύ καλά. Συναντώ και το λέω αυτό και νομίζω ότι το βλέπετε και εσείς, είστε κάτοικος στο χωρίο. Υπάρχουν πάρα πολλά παράπονα από τη διοίκηση. Δηλαδή, δεν ήρθαμε να εκφράσουμε μια ματαιότητα του χώρου να εκφραστεί. Ήρθαμε να εκφράσουμε κόσμο ο οποίος είδε ότι από το 2010 μέχρι το 2023 πραγματικά στο Ασβεστοχώρι, στο Χορτιάτι, στην Εξοχή, στο Φίλιρο δεν έχει γίνει τίποτα. Σε αυτά τα 4 δημοτικά διαμερίσματα, αναφέρω δεικτικά, το μόνο σοβαρό έργο, ας το πούμε, έχει γίνει η πλατεία Φιλίρου, ανάπλασης του δημόσιου χώρου, που και αυτή έγινε μετά από πολύ μεγάλες δικές μας πιέσεις. Επειδή το 2010 εγώ το Φίλιρο το κέρδισα ως δημοτική ενότητα, ήμουν μπροστά δηλαδή στους ψήφους, ζορίστηκε ο κ. Καρδεζής με τον κύριο Γεράνη και κάναν την πλατεία για να κατευνάσουν κάπως τα πνεύματα. Άρα έρχομαι και λέω ότι όσο πιο μεγάλη δύναμη μας δώσει ο Δημότης, να είμαστε ισχυροί την επόμενη μέρα, τόσο πιο καλά θα είναι τα αποτελέσματα την επόμενη μέρα για το Δήμο, όποιος και αν είναι δήμαρχος. Μάλιστα. Επειδή αναφερθήκατε στα 4 χωριά κομμοπόλεις, εγώ εκείνο που μπορώ να πω και το καταθέτω και άλλες φορές το έχω καταθέσει, ότι δεν είναι ότι δεν έγιναν, είναι το Ασβεστοχώρι εγκαταλελειμμένο κυριολεκτικά. Δηλαδή έχω φωτογραφίες και θα τα αναρτήσω σύντομα. Κάποια κυρία, έχω τα στοιχεία της όλα, μίλησα και χθες μαζί της, το αυτοκίνητό της έπεσε σε μια τρύπα μέσα κυριολεκτικά. Η ρόδα μπλόκαρε, πάρα πολλά. Είναι τραγελαφικά αυτά που υπάρχουν και είναι πολύ περίεργος το πώς θα ψηφίσει ο κόσμος. Είναι εγκαταλελειμμένο. Μόνον αυτό λέω, επειδή έχω το θάρρος της γνώμης. Δυστυχώς, εσείς πώς θα τα αντιμετωπίσετε τώρα προεκλογικά, πώς μπορείτε να κάνετε διεισδύετε στον κόσμο, ή έχει συνηθίσει αυτόν ξέρουμε, αυτόν ψηφίζουμε? Όχι, η διείσδυση θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ μεγάλη. Προφανώς, και επιβεβαιώνω αυτά που λέγατε, ότι αν είχαμε καταφέρει αυτή τη συνεργασία και είχαμε μπροστά μας 5 μήνες, το αποτέλεσμα σε συγκεκριμένο θα ήταν πολύ διαφορετικό. Αλλά λένε η παγίδα δεν μπορεί να κλέσει πάνω από χυμένο γάλα. Κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε σε αυτό το χρόνο που έχουμε. Όπου πάμε και όπου με όποιο κόσμο μιλάμε, κάνουμε μεγάλο αγώνα. Δηλαδή καθημερινά έχουμε περιοδίες στο Δήμο, έχω μιλήσει σε όλα τα χωριά. Αύριο μιλάω στο Ασβεστοχώρι, την Παρασκευή ξανά στο Χορτιάτι, την επόμενη εβδομάδα στην Πηλαία δεύτερη φορά, στο Πανόραμα την επόμενη εβδομάδα δεύτερη φορά. Συναντιέμαι σε μικρές ομάδες πολιτών. Από εκεί και πέρα. Εγώ λέω τον πολίτη ότι ακόμα και όποιον και αν ψηφίζει, γιατί εγώ δίνω και μια άλλη διάσταση της στασιμότητας της σημερινής διοίκησης του Δήμου Πηλαίου Χορτιάτη, είναι οι δημοτικοί σύμβουλοι που είναι πάρα πολλά χρόνια, οι οποίοι έχουν μια ιδιοκτησιακή σχέση με το Δήμο. Και όταν ένας δημοτικός σύμβουλος εκλέγεται 20 χρόνια,
θεωρώ ότι ό,τι είχε να προσφέρει, το είχε προσφέρει. Και το λέω χαριτολογώντας ότι εδώ εμείς έχουμε αρεθεί να πηγαίνουμε στη δουλειά μας, που είναι η δουλειά μας και την έχουμε δημιουργήσει. Πόσο μάλλον ένας δημοτικός σύμβουλος, ο οποίος αναγκάζεται 20 χρόνια να πηγαίνει και σε ένα Δήμο που δεν εξελίσσεται, δεν είναι Δήμος Θεσσαλονίκης να έχει μια λάμψη. Είναι ένας Δήμος δύσκολος, να τα λέμε αυτά, χωρίς μεγάλη λάμψη, βέβαια με ευθύνη και τη σημερινή διοίκηση. Οπότε, ό,τι και αν ψηφίζει, να ψηφίσει νέους φρέσκους ανθρώπους, όχι μόνο ηλικιακά. Βέβαια υπάρχουν και κάποιες, να το πω, καιροσκόποι που αναλόγως, ενώ έβριζαν παλιότερα τον κύριο Γεράνη, έβριζαν τον κύριο Καϊτεζίδη, την προηγούμενη φορά κατάφεραν, τρούπωσαν, τώρα. Δηλαδή είναι αυτά πολύ παράξενα πράγματα. Δεν μπορώ να τα καταλάβω πώς. Αυτή είναι η ανθρώπινη φύση και είναι μεγάλη κουβέντα. Μπορούμε να την κάνουμε και μετά τις εκλογές. Κατά πόσο εγώ θα πω ότι, ας πούμε, σε μένα, στο δικό μας ιδιασμό, έχει πολύ ενδιαφέρον για τους συμβούλους και το χαίρομαι αυτό. Γιατί είναι άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά δεν ξέρουμε ποιοι θα εκλεγούν. Άρα αυτό δίνει ένα τρομερό ενδιαφέρον. Και εγώ παρακαλάω να εκλεγούν άνθρωποι που έχουν όρεξη. Γιατί καταρχήν πρέπει να είσαι μια παρέα και να θέλεις να περνάς καλά και να κάνεις δουλειά για το Δήμο. Στην σημερινή διοίκηση βλέπουμε μια διοίκηση που 13 χρόνια εκλέγονται ήδη άνθρωποι. Δηλαδή απορώ ένα μεγάλο ψηφοδέλτιο που έχουν. Βέβαια δεν μου πέφτει λόγος, αλλά το λέω ως πολίτης. Με ποιο κριτήριο? Δηλαδή έχεις ένα δήμαρχο ο οποίος αποδεδειγμένα δεν μπορεί να είσαι ευχαριστημένος από το έργο του. Δηλαδή στην καθημερινότητά μας δεν υπάρχουν δημόσιοι χώροι, δεν υπάρχουν πεζοδρόμια, σε όλα τα δημοτικά διαμερίσματα λείπουν σχολεία, δεν υπάρχουν αθλητικοί χώροι. Με ποιο σκεπτικό κατεβαίνεις και βάζεις το όνομά σου? Προφανώς γιατί σ' αρέσει να είσαι στην παρέα του δημάρχου. Ναι, εντάξει. Εγώ ξέρω ότι ενώ παλιά είχε 3, τώρα έχει μόνο μία παιδική χαρά τόσο στο χώρι και στο κεντρικό πάρκο. Είναι απίστευτα αυτά τα πράγματα και λέω πώς θα πηγαίνουν κάποιοι που έχουν τα παιδάκια τους να πάνε να ψηφίσουν άραγε, βλέποντας ότι υπάρχει μία για 8.000 άτομα παιδική χαρά. Θα ήθελα όμως να πάμε, επειδή ο χρόνος είναι αμήλικτος, να μας πείτε εσείς. Ποιες είναι οι προτάσεις σας, τι θα κάνετε, αν μπορείτε και για κάθε χωριό, κάθε κοινοτικό διαμέρισμα, τοπικό, πώς ακριβώς. Ναι. Θεωρώ ότι ο Δήμος μας θα ήταν πολύ ωραίο να κάτσουμε και να συζητήσουμε για τη Μαρίνα, να κάτσουμε να συζητήσουμε πώς θα κάνουμε το Χορτιάτι ένα προορισμό για να έρχονται ομάδες και να κάνουν προετοιμασία και να γίνει αθλητικό κέντρο. Αλλά για μένα θεωρώ ότι ο Δήμος μας καταρχήν πρέπει να λύσουμε και να γιατρέψουμε τα καθημερινά προβλήματα κάθε γειτονιάς. Δεν υπάρχουν πεζοδρόμια, όπως είπα, δεν υπάρχουν παιδικές χαρές. Κανένα χωριό δεν έχει πλατεία πέρα από το Φίλιρο, ούτε το Χορτιάτι η πλατεία, ούτε η Εξοχή, ούτε το Σβεστοχώρι, ούτε το Πανόραμα, ούτε η Πηλαία. Εγώ το επαναλαμβάνω τα διαμερίσματα κυρίως γιατί υπάρχει μια εσωτερική διαμάχη και ανταγωνισμός των δημοτών. Όλα τα κάνει στο Πανόραμα ή όλα τα κάνει ο Καϊτεζίδης στην Πηλαία. Πραγματικά δυστυχώς δεν κάνει πουθενά τίποτα. Οπότε να μην νιώθουν τουλάχιστον οι πολίτες ότι είναι λιγότερο ευνοημένοι από τους άλλους. Πώς εκλέγεται τότε, κύριε Νηφούδη? Αυτό είναι μια κουβέντα η οποία σε δεύτερο επίπεδο, όχι προεκλογικά, θα έλεγα ότι εμείς πάγια από πρόταση δική μου και πρόταση του Ποταμιού, στο οποίο ήμουν βουλευτής, ήταν και η θητεία των δημάρχων να μην ξεπερνάει τα 10 χρόνια, άρα 2 πενταετής, όπως και των βουλευτών και μάλιστα και στους βουλευτές λέγαμε να μειωθούν τα 300 μέλη σε 200. Ήταν του πολιτικού χώρου πάγιες θέσεις. Άρα εκλέγεται γιατί ο κόσμος ταυτίζεται με τον δήμαρχο, γίνονται μικροεξυπηρετήσεις, όχι απαραίτητα μεγάλες. Νιώθει την ανάγκη ότι έχει το κινητό του δημάρχου και παίρνει ένα τηλέφωνο, άσχετα αν δεν λύνεται το πρόβλημά του. Όλα αυτά δημιουργούν παθογένειες. Θεωρώ οι παθογένειες. Για να μην παρεξηγηθεί το μικροεξυπηρετήσεις, κάντε το, διευκρινίστε. Ναι, εννοώ, επειδή μου έσπασε ένα δέντρο και πρέπει να μαζευτεί πιο γρήγορα. Το αυτονόητο, ενώ είναι δουλειά του και υποχρέωση του δημάρχου. Είναι πλέον αυτή η αίσθηση ότι. Καλά, κάνατε και το διευκρινίσατε. Μπορεί να εκπληκτήσει και ο τρόπος. Φυσικά. Είπα λοιπόν ότι για μένα βασική προτεραιότητα είναι να βρούμε τον τρόπο. Καταρχήν, έχω δεσμευτεί ότι στον πρώτο χρόνο θα δημιουργήσουμε ένα πεζόδρομο σε κάθε δημοτικό χωριό. Που είναι ένα σχετικά εύκολο και φθηνό έργο. Πεζόδρομο πώς? Γιατί αυτά είναι όνειρα για μας. Δηλαδή πήγα στην Περιστερά την περασμένη το Σαββατοκύριακο, εδώ κοντά μας, 20 χιλιόμετρα πόσο είναι, και είδα πλακόστρωτη δρόμοι για το νερό να παίρνεις χάρες, να κάνει. Εμείς δεν μπορώ να φανταστώ ότι στον επόμενο. Σε τέτοια μικρά έργα, αυτό ο κόσμος πρέπει να το γνωρίζει. Χρειάζεται πολιτική βούληση. Θυμόμαστε το Γιάννη τον Μπουτάρη, τι αντιδράσεις είχε για να κάνει πεζοδρόμηση της Αγίας Σοφίας. Εν τέλει, ήταν ο δρόμος της περιφέρειας, έλεγαν άλλοι. Γενικά λοιπόν υπήρχε η πολιτική βούληση για να γίνει. Αυτή η πολιτική βούληση από την δική μου μεριά υπάρχει και θα γίνει. Από εκεί και πέρα λοιπόν θα βρούμε τα κονδύλια ώστε να δημιουργήσουμε μια πλατεία και να δημιουργήσουμε την αίσθηση της κοινότητας, γιατί ξέρετε ο Δήμος μας είναι νούμερο 1 Δήμος στατιστικά από τους Μεσίτες σε αγορά κατοικίας για νέα ζευγάρια. Και δεν τους βλέπουμε όμως πουθενά. Είμαστε μια απέραντη Πνούπολη. Δηλαδή, δική μου προτεραιότητα είναι να καταφέρω να κρατήσω
τον δημότη κάτοικο στην περιοχή, στην Πηλαία. Που το Υπνούπολη σημαίνει ότι έρχονται κοιμούνται και πάνε στη δουλειά τους το πρωί, φεύγουν. Όχι ότι κοιμούνται οι άνθρωποι. Ναι, εντάξει. Καλά, κάτι το εξηγείτε. Στην Πηλαία, για παράδειγμα, που είναι μια εύκολη. Εγώ θα πω την Πηλαία που την ξέρω. Ναι. Είμαι επιλεώτης, έχω γεννηθεί εκεί, δραστηριοποιούμαι επαγγελματικά και την επισκέπτομαι καθημερινά. Από το 2000, από τον Δήμαρχο τον Απόστολο του Κουρίκο, υπήρχε μελέτη, υπήρχε η πρόβλεψη για να γίνει ο κεντρικός δρόμος πεζόδρομος. Υπήρξαν τότε δυστυχώς μικρές αντιδράσεις. Μεγάλες αντιδράσεις, μάλλον, άλλες μικρές και άλλες μεγάλες αντιδράσεις, και δεν έγινε ο πεζόδρομος. Και σήμερα έχουμε φτάσει στο σημείο η Πηλαία να έχει νεκρώσει. Περπατάς 7 η ώρα το απόγευμα, που δεν είναι το ασβεστοχώρι που, ας πούμε, υπάρχει ένα κενό από το αστικό κέντρο. Μιλάμε ότι ο κεντρικός δρόμος της Πηλαίας είναι 500 μέτρα από την Χαριλάου. Ακριβώς. Ναι. Και είναι ένας δρόμος ο οποίος έχει μια καφετέρια που δίνει μια ζωή. Έχει μια αρχιτεκτονική παλιού χωριού, δηλαδή στο κέντρο είναι το αστυνομικό τμήμα, που για μένα είναι δέσμευση ότι θα φύγει από εκεί. Τι εννοείται, να πάει πού? Να μεταφερθεί σε άλλο κτίριο. Σε άλλο κτίριο. Γιατί κάποιοι επιζητούν. Σαφώς. Αλλά και κοιτάξτε ένα λάθος τώρα. Επιζητούν αστυνομικό τμήμα στην Πηλαία, επιζητούν και αστυνομικό τμήμα στο Πανόραμα. Στο Πανόραμα που υπάρχει το αστυνομικό τμήμα, αλλά υπολειτουργεί. Υπάρχει σταθμός. Υπάρχει σταθμός που έχει 10 άτομα. Αυτοί λοιπόν οι 10 άνθρωποι θα ήταν πολύ πιο χρήσιμοι να είναι στην Πηλαία, για να μπορούμε να βγάλουμε δεύτερο και τρίτο περιπολικό. Σκεφτείτε ότι ο Δήμος Πηλαίας έχει ένα περιπολικό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να το ακούσουν οι δημότες μας. Ένα περιπολικό τις καθημερινές για όλο το Δήμο, από το Κόσμος μέχρι το Φίλιρο, και το Σαββατοκύριακο έχει ένα περιπολικό που μοιράζεται με το Δήμο Καλαμαριάς. Εγώ θα πω μόνο ένα πράγμα, επειδή έχουμε 1,5 λεπτό ακόμη. Εμένα μου φάνηκε πάρα πολύ παράξενο, επειδή είπαν ένα τμήμα σε κάθε Δήμο, πώς έμεινε ο σταθμός. Καλά έκανε και έμεινε, κατάφερε ο κύριος Καϊτεζίδης, τον κράτησε εκεί στο Πανόραμα. Αλλά λέτε εσείς τώρα πως θα ήταν καλύτερο να συγχωνευτεί με τις. Μα όποιον γνωρίζει και δεν λαϊκίζει. Μπορεί στην πρώτη φάση ο κόσμος να αισθάνεται μια ψυχολογική ασφάλεια, αλλά πρέπει να εξηγήσει τον κόσμο ότι δεν είναι ψυχολογική ασφάλεια. Οι περιπολίες χρειάζονται έξω στις γειτονιές για να υπάρχει ασφάλεια. Μάλιστα. Κλείνοντας, για ποιο λόγο. Να πω κάτι σημαντικό για μένα. Ναι. Για μένα επίσης είναι μεγάλη δέσμευση, γιατί στο Δήμο μας υπάρχει τεράστιο πρόβλημα έλλειψης σοβαρού πλάνου για τον πολιτισμό. Είναι ένας Δήμος που πάρα πολλοί άνθρωποι, ειδικά στο Φίλιρο, στο Σβεστοχώρι, στο Χορτιάτι, άνθρωποι που είχαν παρελθόν και ιστορία στον πολιτισμό. Και έχουμε κρατήσει να κάνουμε γιορτούλες. Εγώ έχω δεσμευτεί. Κάτι το οποίο είναι και εύκολα οικονομικά, γιατί πρέπει να το λέμε αυτό, να δημιουργήσουμε ένα πολύ μεγάλο φεστιβάλ στα πλαίσια των Δημητρίων, που θα ξεκινάει, για να ενώσει και τις κοινότητες. Θα ξεκινάει το Αγίου Γεωργίου την Άνοιξη, που ο Αγίος Γεώργιος είναι πολύγος του Πανοράματος, και θα ολοκληρώνεται στο Ολοκαύτωμα, που το οποίο θα δίνει τη λάμψη στο μεγάλο γεγονός μνημόσυνο μνήμης του Δήμου μας. Βέβαια, εδώ να πούμε ότι είναι και πολιούχος στο Σβεστοχωρίου ο Άγιος. Σωστό. Και στο Φίλιρο. Απλά εγώ θέλω να συνθέσω το Πανόραμα με τον Άγιο Γεώργιο. Περνάμε το καλοκαίρι με τον προφήτη Ηλία από την Πηλαία και καταλήγουμε στο Χορτιάτι. Σε 30 δευτερόλεπτα, για ποιο λόγο οι δημότες, οι ακροατές, ακροάτριες τώρα να ψηφίσουν Νίκο Νιφούδη? Να ξαναψηφίσουν Νίκο Νιφούδη και να πάρουμε ποσοστό πολύ μεγάλο, δεδομένου ότι 13 χρόνια μετά, αφού πρωτοσχολήθηκα με το Δήμο, πολύ πιο όριμος πολιτικά, πολύ πιο γεμάτος εμπειρίες. Έχω δημιουργήσει αρκετές επιχειρήσεις από το μηδέν, είμαι αυτοδημιούργητος. Με τον ίδιο τρόπο και το ίδιο πάθος θα προσφέρω στους δημότες μου αυτά που χρειάζεται για την επόμενη δεκαετία. Κύριε Νιφούδη, σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ μαζί μας. Καλή επιτυχία σας εύχομαι. Ήταν ο Νίκος Νιφούδης, υποψήφιος δήμαρχος Πηλαίας Χορτιάτη.